Τα λόγια μου μακέτα στο ψυχά μου. Τα πρόσεξα και δεν τα έδιωξα ποτέ μακριά μου. Γι' αυτό και τόσα χρόνια που στο σκότος περπατώ, βλέπα τα ρίχνω τριγύρω και ψάχνω διαρκώς να βρω φιγούρες που θα μείνουνε μακριά από το κακό ζώα που έχουν καμουφλάρει την καλά μες στον πολιτισμό. Δίχως αυτά πιστεύω θα χαθώ αφού στο δρόμο μου περπάτησα κι έτσι συνάντησα διαφορετικών ειδών ζώα και πλάσματα. Άλλα ήταν αγγελούδια κι άλλα δαίμονες, μα όλα στο σκοτάδι φαίνονται μορφές χλωμές. Συνάντησα τον Νίκο και με κυνήγησε, φώναξε και τα λάνια του κάπως με λύγησε. Μα βρήκα τρόπο και ξανά σηκώθηκα και απ' τα δόντια σώθηκα και ζωντανός περπάτησα. Συνάντησα τον Φίδι και μου υποσχέθηκε πως θα σταθεί μαζί μου, μα κάτι παίχτηκε. Μάλλον δεν πήρε δόση και έτσι εξαφανίστηκε. Όμως το δηλητήριο στο αίμα μου δεν σβήστηκε. Συνάντησα την Αλέπου κι όταν της είπα ότι κάτι αισθάνομαι μαζί της τότε μπήκα μες στο χώρο να παίξω το παιχνίδι της κι εγώ. Και μάλιστα έκανα το ρόλο μου πολύ σωστό. Δεν είναι δύσκολο να κάνεις το μαλάκα κι από τότε το νοσμόκιν μετεφράσα τράκα. Πάνω απ' όλα συνάντησα την κουκουβάγια κι όταν ρώτησα γιατί γινόνται αυτά μου απάντησε δεν ήξερε. Αλλά ήτανε η ζούγκλα της ζωής, μια ανθρωποφαγία πολιτισμικής πηγής. Αυτό που ήξερα ήταν ότι είχα πληγωθεί και χρειαζόμουν μια κουκουβάγια για να μου σταθεί. Ποτέ τους δεν καταφέραν να με κάνουν στουπί. Ποτέ τους δεν με έριξαν κάτω γι' αυτό γιατί ανέκαθεν στεκόμουν στα δυο μου πόδια μόνο. Γι' αυτό και νιώσα πάνω στο δέρμα μου το μόνο. Δεν με ένιωξαν ποτέ πραγματικά γι' αυτό γιατί τα χτυπήματα τους ήταν επιφανειακά. Ποτέ τους δεν καταφέραν να δούνε το εσωτερό μου. Γι' αυτό και δεν γνώρισαν ποτέ τον δεύτερο εαυτό μου. Και πίστεψε μητρά τα άτομα πολλά, κυρίως τυπάδες που λυσάξαν για ναρκωτικά. Λίγοι φίλοι που απομακρύνθηκαν απλά και ένα φίδι που τους έβαζε λόγια στα αυτιά. Έτσι στεγνά και απ' το πουθενά με άφησε σε ξύλο μια γκόμενα στα ξαφνικά. Λίγο με νοιάζει, αυτοί έχουνε χάσει. Δεν ξέρουνε ακόμα τι παίζει πρώτου χαράξει. Γιατί λίγοι είναι αυτοί που έχουν πάει βόλτα με τον Ζαρού. Όταν τον Αλέξανδρο τον αφήνω αλλού. Αλλού μάτια, αλλού φύτες και κομμάτια σπασμένα και καταδικασμένα από την ύπαρξη ζωής. Επηρεασμένα από δυνάμεις παντού. Πολλές μη υπολογίσιμες γι' αυτό και ζω στο φλου. Αλλά να ξέρεις πως αν είσαι φοιτής η ζωή σου επιφυλάσσει χρονικές στιγμές κλειστές φυλακές. Ένα σε θύραμα, πείραμα του ίδιου σου τον ήρου. Γι' αυτό και σταμάτησες να κάνεις όνειρα ούτε. Μα όταν βγεις από το κουτί τα ξαναλέμε θα με δεις εκεί που η γη λυγίζει κι ο χώρος πίζει από μεταβολές. Γι' αυτό και πήρα θέση θήτη. Διώχνω καταστροφές πίσω στην κρύπτη. Γιατί εδώ πέρα χτίζουμε δεν μείναμε στη λύθη.